Και σε πήρε τώρα εσένα τηλέφωνο ο Αντώνης, ο οικονόμου. Πόσες φορές θα το πω? Από πού και ως πού? Δεν κατάλαβα. Έλεγχο μου κάνεις, Νάντια? Όχι βέβαια, αλλά μου κάνει εντύπωση. Το κινητό σου το έχουν πόσοι, 5-6 άνθρωποι? Έλα τώρα βλακίες. Πολλοί έχουν το κινητό μου. Παιδί μου, δεν άκουσες τι σου είπα? Ο Ρένος ειδοποίησε την αστυνομία. Επειδή ο Αντώνης ήταν έξω από το σπίτι του. Ναι. Πόσο πιθανό σου φαίνεται αυτό? Τι θες να πεις? Ο Ρένος, έτσι όπως είναι τώρα, βλέπει η αστυνομία και αλλάζει δρόμο. Όχι να τους πάρει και τηλέφωνο. Δηλαδή? Γιατί πήγαν στο σπίτι του? Κάτσε. Κάτσε να του τηλεφωνήσω. Το έχει κλειστό. Κάτσε να πάρω στο σταθερό. Μη το σηκώσεις. Σε παρακαλώ. Εντάξει, μην ανησυχείς. Δεν απαντάει. Πάρε τη Μυρτώ. Έχεις δίκιο. Δεν ξέρω ποιος είναι εκεί τώρα. Είμαι σπίτι μου. Ας το κάνει κάποιος άλλος. Δεν μπορείς να σηκώσεις το τηλέφωνο? Ναι. Έλα, Μυρτώ. Έλα, Στέφανε. Είναι ο Ρένος μαζί σου εκεί? Ναι, εδώ είναι. Είναι πάνω. Θέλεις να τον φωνάξω? Μισό λεπτό, ρε Στέφανε, χτυπάει η πόρτα. Γεωργία, πήγαινε να ανοίξει, παρακαλώ πολύ. Μισό λεπτό, Στέφανε, μισό λεπτό. Ρένο! Ρένο, είναι ο πατέρας στο τηλέφωνο, θέλω να σου μιλήσει, κατέβα. Στέφανε, μισό λεπτό, περίμενε. Τι είναι, Γεωργία? Κυρία Μυρτώ, είναι 2 αστυνομικοί. Καλημέρα. Τι θέλετε? Ο κύριος Ρένος Δούκας. Εγώ είμαι. Παρακαλώ, ακολουθήστε μας στην ασφάλεια. Συλλαμβάνεστε. Τι έγινε, Μυρτώ? Μυρτώ? Για ποιο λόγο συλλαμβάνετε, εξηγήστε μας. Ποια είστε, κυρία μου? Είμαι η μητέρα του. Πείτε μας για ποιο λόγο συλλαμβάνετε. Για το φόνο του αρήμων θέση. Ορίστε, έχουμε ένταλμα. Μυρτώ! Έπεσε η γραμμή. Τι έγινε, έχει αφήσει το τηλέφωνο ανοιχτό? Είσαι αθώος, αγόρι μου, μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι, αγόρι μου, όλα θα πάνε καλά. Ο πατέρας θα βάλει τους καλύτερους δικηγόρους. Μη φοβάσαι. Κάνε κουράγιο. Πάμε. Ελάτε, κύριε Δούκα. Ελάτε. Τι σου είπε ο μπαμπάς? Είναι πολύ άσχημα τα πράγματα, Παύλο. Ο πατέρας θα μιλήσει με τους δικηγόρους σου. Και νομίζω ότι θα τα καταφέρει να αντέξει ο Ρένος αυτή τη φορά. Κάποιος πρέπει να βρει και το DVD. Πώς θα μπορέσουμε να καταρρύψουμε ένα τέτοιο στοιχείο? Ναι, Γρηγόρη, ναι. Να ειδοποιήσεις και τον Γεωργίου. Ποινικολόγος είναι. Έχει μεγάλη εμπειρία σε αυτά τα θέματα. Θέλω να συνεργαστείτε. Εμένα ρωτάς, ρε παιδάκι μου, που θες να ξέρω? Πριν 10 λεπτά το συνέλαβαν. Έπρεπε να ήσουν ήδη στην ασφάλεια. Καλά. Έλα, φύγε και πάρε με. Τι σου είπε? Τι να μου πει, αγάπη μου? Πρέπει να ενημερωθεί πρώτα για τα στοιχεία που υπάρχουν σε βάρος του Ρένου. Τι έγινε? Πού το πήγαν? Στην ασφάλεια για προανάκριση. Ο αστυνομικός είπε στη Μυρτώ
Πως το συλλαμβάνω για το φόνο του Μορφέση. Όχι για το φόνο του Αγγέλου Παπαδάτου. Τι λες, κοπέλα μου? Από πού και ως πού? Αυτό μας έλειπε τώρα. Πώς σου ήρθε αυτό τώρα? Τι να σου πω, ξέρω κι εγώ είμαι ταραγμένη και λέω βλακίες. Όχι, εντάξει, δεν ας παραμείνουμε όλοι ψύχρεμοι. Να δούμε πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε.